20 συμβουλές για την ταπείνωση. Σε ξέχασαν, δεν σε πήραν ούτε ένα τηλέφωνο, δεν πειράζει και προπάντων μη παραπονείσαι. Σε αδίκησαν, ξέχασέ το. Σε περιφρόνησαν, να χαίρεσαι. Σε κατηγορούν, μην αντιλέγεις. Σε κοροϊδεύουν, μην απαντάς. Σε βρίζουν, σιωπή και προσευχή. Σου αφαιρούν το λόγο, σε διακόπτουν, μη λυπάσαι. Σε κακολογούν, μην αντιμάχεσαι. Σου μεταδίδουν ευθύνες τα παιδιά σου, οι συγγενείς σου, οι δικοί σου άνθρωποι, μη διαμαρτύρεσαι. Θυμώνουν μαζί σου, να παραμένεις ήρεμος. Σου κλαίουν φανερά, κάνε το τυφλό. Σε ειρωνεύονται, να μακροθυμείς. Δεν ακούν τις συμβουλές σου, ιδίως δεν ακούν τις συμβουλές στα παιδιά σου. Παίζεις στα γόνατα και κάνε προσευχή. Εκνευρισμός στο αντρόγινο, εσύ φταίς. Και εσύ φταίς, όχι ο άλλος. Έφταξες, ζήτησε συγγνώμη. Δεν έφταξες, πάλι ζήτησε συγγνώμη. Έχεις υγεία, δόξα στο Θεό. Έχεις αρρώστια, έχεις καρκίνο, υποφέρεις, βασανίζεσαι, πονάς, δόξα στο Θεό. Γκρίνια, ανεργία, φτώχεια μέσα στο σπίτι. Νίστεψε, αγρύπνησε, κάνε προσευχή. Για άλλους και για όλα, προσευχή, πολύ προσευχή, νηστεία και προσευχή, διότι τούτο το γένος των παθών και δαιμόνων ούκ εκπορεύεται παρά μόνο με νηστεία και προσευχή. Ήρθε αδελφοί μου, να ακολουθήσουμε όλοι μας και πρώτος εγώ τις ταπεινές αυτές συμβουλές και να είστε βέβαιοι ότι θα σωθούμε.